Γλίτσερ. Πώς έγινες? Να βάλω και κοκκινό. Κοκκινό, πού είναι το κοκκινό? Μα πού είναι το κοκκινό? Α, όχι το κόκκινο, Χριστίνα μου. Έχουμε κάτω. Βέβαια. Αν το βάσεις δεν πειράζει. Δεν πειράζει, αξίζει τον κόπο, είναι η θεραπεία που κάνει. Μα τι κάνεις εκεί πέρα, κάνεις δημιουργίες? Άλλο κορμαραϊσίμο να πλέει, έτσι, Κριστίνα μου, τζαμπουέσι. Όχι, τούτο άλλο.